Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Αν περάσατε τα 50 ή τα 60 χρόνια σας, είναι πολύ πιθανό να έχετε αλλοιώσεις σε μία ή σε περισσότερες αρθρώσεις των ποδιών σας, συνήθως στο ισχύο ή στο γόνατο, που σηματοδοτούν βέβαια την έναρξη της οστεοαρθρίτιδας. Και αν κάποια στιγμή φτάσετε στο σημείο να μην αντέχετε τον πόνο και την δυσκαμψία, το πιθανότερο είναι ότι θα σκεφτείτε το ενδεχόμενο να αντικαταστήσετε την άρρωστη άρθρωση. Τα σύγχρονα υλικά οστεοσύνθεσης, οι νέες τεχνικές αλλά και τα καινοτόμα φάρμακα έχουν αυξήσει στο 95% το ποσοστό επιτυχίας των αρθροπλαστικών επεμβάσεων γόνατος. Κοντά μας, για να μιλήσουμε για αυτό το μεγάλο θέμα, έχουμε τον κύριο Ευάγγελο Γάκη, ορθοπαιδικό χειρουργό, τον οποίο και καλωσορίζω στην εκπομπή. Κύριε Γάκη, καλώς ορίσατε. Καλώς σας βρήκα. Θα θέλαμε καταρχήν να μας πείτε με δύο λόγια τι είναι η ολική αρθροπλαστική γόνατος και πότε οδηγούμαστε σε αυτήν. Η ολική αρθροπλαστική γόνατος είναι η αντικατάσταση του φθαρμένου γόνατος από μία μεταλλική πρόθεση. Συνήθως είναι κράμα πολλών μετάλλων, περισσότερο τιτανίου, στην οποία βγάζοντας το φθαρμένο γόνατο, ή μάλλον για την ακρίβεια ξύνοντας το χόνδρο τον οποίον έχει, ο οποίος έχει καταστραφεί, τοποθετούμε αυτή την πρόθεση με σκοπό να έχουμε μια πολύ καλή λειτουργικότητα της άρθρωσης με απουσία πόνου και αυτό που θέλουμε είναι να επιστρέψει ο ασθενής μας στην καθημερινότητά του με καλή ποιότητα ζωής, γιατί ξέρετε ότι αυτό το οποίο οδηγεί τον ασθενή δεν είναι μόνο ο πόνος, είναι και η αναπηρία, η αστάθεια του γόνατος και γενικότερα όλα αυτά που μπαίνουν στην κακή ποιότητα της ζωής και προσπαθούμε όσο μπορούμε να φέρουμε αυτόν τον ασθενή στην πρώτερη κατάστασή του. Να περάσουμε τώρα στο σημείο αυτό, να δούμε ένα βίντεο σχετικό με την οστεοαρθρίτιδα που μας οδηγεί τελικά σε αυτή την κατάσταση και στο χειρουργείο. Να δούμε τα αίτια, την πρόληψη, τη θεραπευτική αντιμετώπιση και θα επανέλθουμε. Με βάση τη φιλοσοφία ότι ο κάθε ασθενής είναι μοναδικός, το ίδιο και η ανατομία του, οι επιστήμονες με την εξατομικευμένη ολική αρθροπλαστική γόνατος δημιουργούν μοσχεύματα κατά παραγγελία, που αντικαθιστά το φθαρμένο τμήμα με απόλυτη συμβατότητα. Σύμφωνα με τους επιστήμονες, η νέα πρωτοποριακή τεχνική βασίζεται στην ψηφιακή τεχνολογία και η πιο πολλή δουλειά γίνεται με τα εγχειρητικά. Ο ορθοπαιδικός αρχικά υποβάλλει τον ασθενή σε μαγνητική ή τρισδιάστατη αξονική τομογραφία του πάσχοντος γόνατος. Στη συνέχεια, η ψηφιακή απεικόνηση του γόνατος προωθείται στο εργοστάσιο κατασκευής των υλικών στο εξωτερικό και με την υποβοήθηση της σύγχρονης τεχνολογίας κατασκευάζεται ειδικός οδηγός για τις οστεοτομίες και το κατάλληλο εμφύτευμα εξατομικευμένο για τον συγκεκριμένο ασθενή. Ο χρόνος κατασκευής του εμφυτεύματος δεν ξεπερνά τις 20 ημέρες από τη στιγμή της παραγγελίας. Με τον τρόπο αυτό επισπεύδεται ο χειρουργικός χρόνος. Ελαττώνεται σημαντικά η απώλεια αίματος, περιορίζεται το χειρουργικό λάθος και εξασφαλίζεται άριστος άξονας φόρτισης με στόχο τη μακροβιωσιμότητα της πρόθεσης. Η νοσηλεία περιορίζεται σε 2-3 ημέρες και συνήθως δεν απαιτείται μετάγγιση αίματος. Το βασικότερο όμως είναι ότι ο ασθενής επιστρέφει γρήγορα και με ασφάλεια στις καθημερινές του δραστηριότητες, με το πολύ καλό αποτέλεσμα να διαρκεί στο πέρασμα του χρόνου. Εκατοντάδες χιλιάδες ασθενείς κάθε χρόνο παγκοσμίως υποβάλλονται σε ολική αρθροπλαστική γόνατος, καθώς η άρθρωση που προσβάλλεται πιο συχνά από αρθρίτιδα είναι το γόνατο, σε ποσοστό 65%. Η αναλογία στον γενικό πληθυσμό είναι ένας άνδρας προς τρεις γυναίκες, το πρόβλημα στις οποίες εμφανίζεται κυρίως μετά την εμμηνόπαυση.
Μάλιστα, σύμφωνα με στατιστικά στοιχεία, κάθε χρόνο στη ΣΥΠΑ περίπου 580.000 ασθενείς υποβάλλονται σε αρθροπλαστικές γόνατος. Ενώ στην Ελλάδα ο αριθμός υπολογίζεται περίπου στις 12.000. Η παχυσαρκία και η αύξηση του μέσου όρου ηλικίας συνταξιοδότησης φαίνεται να αποτελούν τις πιο συχνές αιτίες του προβλήματος. Επίσης, πρόβλημα αρθροπλαστικής εμφανίζουν οι αθλητές και άνθρωποι που κάνουν χειρονακτικές εργασίες. Ακόμη, ασθενείς με αυτοάνοσα νοσήματα και κυρίως ρευματοειδής αρθρίτιδα σε νεανικές ηλικίες. Ένας ακόμη παράγοντας που μπορεί να οδηγήσει κάποιον σε αρθροπλαστική γόνατος είναι μια αποτυχημένη χειρουργική επέμβαση, η οποία δεν έτυχε κατάλληλης μετεγχειρητικής κινητοποίησης. Να δούμε τώρα λίγο πιο διεξοδικά τι είναι η ολική αρθροπλαστική γόνατος και πότε οδηγούμαστε σε αυτή. Όταν πάρουμε την κατάλληλη φαρμακευτική αγωγή αλλά δεν σταματήσει ο πόνος, και ποιος είναι ο σκοπός της επέμβασης. Βάλουμε τα πράγματα στη θέση τους. Όσον αφορά την οστεοαρθρίτιδα, γιατί ξέρουμε υπάρχουν πάρα πολλοί παράγοντες, είναι η μετατραυματική αρθρίτιδα, που και αυτή είναι αρθρίτιδα, είναι οι κολαγενώσεις, είναι ρευματοειδής αρθρίτιδα, αλλά είναι μικρότερο το ποσοστό. Ο μεγαλύτερος παράγοντας είναι η οστεοαρθρίτιδα του γόνατος. Σαφέστατα, μπορούμε να αναβάλουμε όσο μπορούμε το χειρουργείο ή να εξαλείψουμε τα συμπτώματα για ένα μικρό χρονικό διάστημα μερικών ετών, αλλά σίγουρα άπαξ και αρχίσουν τα συμπτώματα της οστεοαρθρίτιδας, δεν υπάρχει προς το παρόν κάτι το οποίο να εξαλείψει ή να σταματήσει αυτά τα συμπτώματα, τόσο ώστε να μην οδηγηθούμε πλέον σε κάποιο είδους αναπηρία. Μάλιστα. Πιθανόν να μειώσουμε τον πόνο με κάποια αγωγή, αλλά δεν μπορούμε να σταματήσουμε. Μπορούμε να μειώσουμε τον πόνο. Μπορούμε να κάνουμε κάποιες ενέσεις υαλουρονικού οξέως, οι οποίοι θα λιάνουν, θα έλεγα, λίγο την άρθρωση, θα μεταφέρουν το πρόβλημα προς τα πίσω. Όμως εδώ είναι δίκοπο μαχαίρι. Γι' αυτό βλέπετε στις αναπτυγμένες και στις πιο, θα έλεγα, πολιτισμένες χώρες, οι άνθρωποι, βλέποντας ότι θα οδηγηθούν ούτως ή άλλως στο χειρουργείο, χειρουργούνται όταν ακόμη το γόνατο δεν έχει καταστραφεί πλήρως. Γιατί πιστέψτε με, δεν είναι και τόσο εύκολο ούτε για τον ασθενή, ούτε για τον γιατρό να επαναφέρει το γόνατο στην πρώτερη λειτουργικότητά του όταν έχει καταστραφεί και όταν ο άξονας του γόνατος έχει μεταφερθεί προς το χειρότερο, τόσο ώστε να τον επαναφέρεις στην πρώτερη κατάσταση. Εδώ λοιπόν υπάρχει ένα ερώτημα. Τι κάνουμε? Η άποψή μου, πάντα βρίσκουμε τη χρυσή τομή. Παίρνουμε πρώτα κάποια αντιφλεγμονώδη, λύνουμε τα άλλα μας προβλήματα, γιατί το να κάνεις ένα χειρουργείο δεν είναι εύκολη υπόθεση. Αν είσαι πάρα και σε πολύ μικρή ηλικία και έχεις άλλες υποχρεώσεις, δύσκολο είναι να χειρουργηθείς. Επομένως, βρίσκουμε τη χρυσή τομή. Ωστόσο, οι επεμβάσεις έχουν πλέον εξελιχθεί. Μιλάμε για την ολική αρθροπλαστική γόνατος με την μικρότερη, με την ελάχιστη επέμβαση, την γνωστή MIS. Ναι, έχουν εξελιχθεί πάρα πολύ πλέον, τόσο ώστε ο ασθενής ο οποίος επιζητεί μια καλύτερη ποιότητα από την πλευρά του χειρουργείου να την έχει. Χαρακτηριστικά να σας πω ότι η αρθροπλαστική γόνατος ήταν μια επέμβαση η οποία θα έπρεπε τουλάχιστον για 10 με 15 ημέρες να παραμείνει στο νοσοκομείο. Και μιλάμε πριν από μερικά χρόνια, δεν μιλάμε πριν από 15-20 χρόνια, μιλάμε για πριν από μερικά χρόνια. Έπρεπε να έχει τουλάχιστον 2 μονάδες με 3 αίμα. Υποβάλλοντας σε μια τεχνική η οποία χρειάζονταν 15, 20, 25, 30 εκατοστά χειρουργικής τομής. Καταλαβαίνετε τι σημαίνει ένα ανοιχτό τραύμα 30 εκατοστών, σε όσο καλό χειρουργείο και να είσαι, οι μολύνσεις, η απώλεια αίματος, γενικότερα ό,τι συνεπάγεται ένα ανοιχτό τραύμα 30 εκατοστά για 2 ώρες. Όλα αυτά πλέον έχουν εξαλειφθεί. Όταν μπαίνουμε στο θέμα μας που είναι η ελάχιστα επεμβατική χειρουργική του ισχύου, το minimal invasive surgery που λέμε, MIS. Το MIS έχουν εξαλειφθεί, γιατί και με τη χρήση νέων τεχνικών και με τη χρήση νέων εργαλείων
πετυχαίνουμε να κάνουμε το μη 8 με 9 εκατοστά, να μην έχουμε απώλεια αίματος, η κινητικότητα της άρθρωσης να επανέρχεται εφόσον δεν υπάρχει τραυματικότητα πάρα πολύ γρήγορα και στο τόσο που να μπορεί ο ασθενής μας, όπως βλέπετε και στο βίντεο, την ίδια ημέρα από το χειρουργείο να του φορέσουμε παπούτσια για τρέξιμο και να τον βάλουμε να περπατάει χωρίς πι, χωρίς πατερίτσες και όχι μόνο αυτό, αλλά μπορούμε να του πούμε και να τρέχει. Βέβαια, δεν είναι όλοι οι ασθενείς που μπορούν να τρέξουν. Αυτοί όμως που μπορούν να το κάνουν, το κάνουν. Όχι περισσότερο για να δείξουμε ότι είμαστε καλό team, καλή χειρουργική ομάδα, τόσο ώστε να εμψυχώσουμε τον ασθενή ότι το πρόβλημά του έχει φύγει. Φανταστείτε πόσο καλό είναι για τον ασθενή την πρώτη μεταχειρητική ημέρα να του πεις περπατήστε χωρίς πι, χωρίς πατερίτσες και να τον βάλεις να τρέξει. Μην ξεχνάτε ότι εμείς εδώ σαν Έλληνες είμαστε πάντα υπερβολικοί και στις εκτιμήσεις μας και στις εκδηλώσεις μας. Πάρα πολλοί ασθενείς φοβούμενοι το χειρουργείο το αναβάλουν για πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Φτάνουν και μετά να κάνουν το χειρουργείο τους σε μια ηλικία που όλα τα άλλα συμπαραμαρτούντα της ηλικίας, ζάχαρο, αρτηριακή πίεση, ίσως μερικά εγκεφαλικά, μπορούν να τους καθυλώσουν και να μην μπορούν μετά να χειρουργηθούν και να φτάσουν σε μια σοβαρού βαθμού αναπηρία, τόση που να μην μπορούν να χειρουργηθούν. Και αυτό είναι πραγματικά θλιβερό. Συμβαίνει όμως, το έχω αντιμετωπίσει πάρα πολλές φορές, άνθρωποι που έπρεπε να έχουν χειρουργηθεί από 10 χρόνια δεν έχουν οδηγηθεί στο χειρουργείο, μόνο και μόνο από υπερβολικές εκτιμήσεις. Ο ασθενής μπορεί να συμβάλλει ουσιαστικά και εντυπωσιακά στον έλεγχο των συμπτωμάτων του και την επιβράδυνση της εξέλιξης της νόσου με δύο τρόπους, την απώλεια βάρους και την άσκηση. Μερικές ακόμα συμβουλές: μην αφήνετε τα γόνατά σας σε θέση κάμψης για μεγάλα χρονικά διαστήματα. Προσπαθείτε να τα τεντώνετε τακτικά κατά τη διάρκεια της ημέρας. Προτιμήστε αθλητικά παπούτσια ή άλλα με μαλακή σόλα ώστε να απορροφώνται οι κραδασμοί και να μην μεταβιβάζονται στα γόνατα. Είναι απαραίτητο να κινήσετε, αλλά όταν παρουσιαστεί πόνος ξεκουραστείτε. Η υπερβολική ξεκούραση είναι λανθασμένη τακτική, επιτείνει τη φθορά της άρθρωσης και όχι μόνο. Οι εργασίες πρέπει να προγραμματίζονται ώστε να εναλλάσσονται τακτικά με ανάπαυση. Αποφεύγετε τα κλιμακοστάσια και την ανύψωση βαρών. Ενημερωθείτε πως μπορείτε να προσαρμόσετε την εργασία σας ώστε να προστατεύονται τα γόνατά σας. Προπαντός, μην απογοητεύεστε, γιατί το χαμηλό ηθικό επιτείνει την αίσθηση του πόνου και αυξάνει την κατανάλωση φαρμάκων. Η ζωή συνεχίζεται κανονικά, έστω με μικρές προσαρμογές. Ο ασθενής, ωστόσο, κύριε Γάκη, είδαμε ότι μπορεί να συμβάλλει με την άσκηση. Όμως, για να το ξεκαθαρίσουμε, όταν μιλάμε για άσκηση, δεν μιλάμε για έντονη άσκηση. Απευθυνόμαστε τώρα σε ανθρώπους που παίρνουν τα 50-60 χρόνια. Επομένως, δεν μιλούμε για τέτοιου είδους άσκηση. Μιλούμε για άσκηση ένα γρήγορο περπάτημα. Δεν μιλούμε για βάρη, δεν μιλούμε για γυμναστήριο. Μιλάμε όμως για ποδήλατο, για κάποιο διάδρομο και γενικότερα μια ελαφριά άσκηση καθημερινή και περισσότερο θα έλεγα να ανεβαίνει η έντασή της χρόνο με το χρόνο. Ποια είναι τα συμπτώματα, να δούμε τώρα, των ασθενών που θα υποβληθούν σε ολική αρθροπλαστική γόνατος ή καλύτερα για να τα πάρουμε με τη σειρά, ποια είναι αυτά τα συμπτώματα που οδηγούν καταρχήν στον ορθοπαιδικό χειρουργό για διάγνωση? Το πρώτο σύμπτωμα είναι, όπως ξέρετε, όπως ξέρουμε όλοι, ο πόνος. Το δεύτερο σύμπτωμα είναι η μη καλή λειτουργικότητα της άρθρωσης. Το τρίτο σύμπτωμα είναι η αστάθεια που έχει η άρθρωση. Στους περισσότερους ασθενείς που έρχονται, πέραν του πόνου, πέραν της αστάθειας, μου δηλώνουν ότι έχουν και συχνές πτώσεις. Γιατί ένα χαλασμένο γόνατο, στο οποίο καταστρέφεται ο ανατομικός του άξονας, κοντένει κάπου στο 1 εκατοστό, έρχεται προς τα μέσα ή προς τα έξω αναλόγως το είδος της παραμόρφωσης που υπάρχει και αυτό οδηγεί στις συχνές πτώσεις. Όχι μόνο αυτό, αλλά σε ανθρώπους που έχω προγραμματίσει για χειρουργείο για μετά από 10, 20, 30 μέρες, έχουν πάρα πολλοί άνθρωποι έχουν έρθει να χειρουργηθούν μετά για κάταγμα ισχύου, διότι στο μεσοδιάστημα που μεσολαβεί, από το πρώτο ραντεβού μέχρι το χειρουργείο, έχουν πτώσεις. Και πάρα πολλά περιστατικά κατάγματος ισχύου οφείλονται στο γεγονός ότι έχουν αστάθεια
στα γόνατά τους. Επομένως και αυτός είναι ένας πάρα πολύ βασικός παράγοντας πέραν του πόνου και της μη καλής λειτουργικότητας της άρθρωσης. Και φτάνουμε στο θέμα της αντιμετώπισης. Ο ορθοπαιδικός χειρουργός είναι αυτός ο οποίος θα αποφασίσει, μαζί μάλλον θα συναποφασίσει με τον ασθενή για τον τρόπο αντιμετώπισης του προβλήματος. Πάντα υπάρχει μια καλή λειτουργία και συνεργασία. Αν δεν υπάρχει καλή χημεία, δεν υπάρχει και πρόβλημα να μην υπάρξει συνεργασία. Συνήθως όμως πρέπει ο ασθενής να πιστεύει σε αυτό το οποίο κάνει ο γιατρός του, γιατί ξέρετε ότι και η καλή χημεία παίζει πολύ μεγάλο ρόλο στο αποτέλεσμα. Σωστά. Ο γιατρός βέβαια δεν πρέπει να κάνει και υποχωρήσεις σε ό,τι ζητάει ο ασθενής, γιατί ξέρετε, η υποχώρηση θα έλεγα ότι εκφυλίζει το αποτέλεσμα, οι συχνές υποχωρήσεις. Mm-hmm. Μπορείς να κάνεις κάποια υποχώρηση στον τρόπο που θα περπατήσεις, αν θα περπατήσεις μετά από μία μέρα, δύο μέρες, αναλόγως, αν πονάει ο ασθενής, αν δεν θέλει, αλλά δεν μπορεί να κάνει μεγάλες υποχωρήσεις στην ιατρική. Πάντα οι υποχωρήσεις πληρώνονται πρώτα από τον ασθενή και μετά από τον γιατρό. Γι' αυτό, ποτέ ποιοτική υποχώρηση στην ιατρική. Το λέω αυτό γιατί εγώ προσωπικά δεν κάνω υποχωρήσεις. Όπως δεν κάνω υποχωρήσεις και στη χρήση των σωστών υλικών. Πάντα χρησιμοποιώ ό,τι καλύτερο υπάρχει. Ας έχει ένα πολύ μεγάλο κόστος, δεν πειράζει. Και μόνο το ότι μπορεί να μην ξαναχρειαστεί χειρουργείο όταν χρησιμοποιείς ένα πολύ καλό υλικό, παίζει πολύ μεγάλο ρόλο. Ποια είναι η προετοιμασία για το χειρουργείο? Δεν υπάρχει κάποια ιδιαίτερη προετοιμασία. Εφόσον ο ασθενής θέλει να χειρουργηθεί, έχει αποφασίσει ότι θέλει να χειρουργηθεί και έχει πιστεί στο καλό αποτέλεσμα, τότε μπορεί να έρθει χωρίς κάποια ιδιαίτερη προετοιμασία να χειρουργηθεί. Τους λέω όμως ότι καλό θα ήταν να ξεκινήσουν τη φυσικοθεραπεία πριν από το χειρουργείο. Όταν λέω φυσικοθεραπεία, εννοώ μόνο ενδυνάμωση των πέριξ του γόνατος μυϊκών ομάδων, για να έχουν καλύτερη αποκατάσταση. Και πολλά από τα αποτελέσματα που βλέπουμε εδώ είναι από ασθενείς οι οποίοι 10 με 15, 20 μέρες έχουν κάνει προετοιμασία, έχουν βάλει βαράκια στην ποδοκτημική κάτω στον αστράγαλο και έχουν δυναμώσει τον τετρακέφαλο. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα την καλύτερη λειτουργία της άρθρωσης μετά το χειρουργείο. Θα χρειαστεί μετάγγιση αίματος? Με τον τρόπο που χρησιμοποιούμε την τεχνική μας, συνήθως το 99,9% και όταν λέω 99,9% εννοώ 99,9% σε μια αρθροπλαστική γόνατος δεν βάζουμε αίμα, δεν μεταγγίζουμε τον ασθενή. Μάλιστα προσπαθούμε να διατηρούμε και τον αιματοκρίτη σε ένα επίπεδο τόσο ώστε να είναι ο λεγόμενος safe αιματοκρίτης, είναι ο αιματοκρίτης στον οποίο ούτε ο ασθενής θα ζαλίζεται, αλλά ούτε και λόγω του υψηλού αιματοκρίτη να παρουσιάζονται κάποιες επιπλοκές. Ο υψηλός αιματοκρίτης, ας πούμε, σε ένα γόνατο δεν είναι πάρα πολύ καλός, γιατί μπορεί να σου κάνει μια θρόμβωση ο ασθενής. Γι' αυτό και πάντα κρατούμε τους αιματοκρίτες εκεί που εμείς θέλουμε. Το πετυχαίνουμε. Πόση ώρα διαρκεί η επέμβαση, κύριε Γάκη, και να επαναλάβουμε πότε βαδίζει ο ασθενής? Ο καθαρός χρόνος, κοιτάξτε, κάθε ασθενής έχει την ιδιαιτερότητά του. Ο μέσος όρος χειρουργείου σε ένα γόνατο είναι γύρω στα 40 με 45 λεπτά από το δέρμα, ανοίγοντας το δέρμα μέχρι να ράψει το δέρμα. Πλέον όλοι οι ασθενείς μου βαδίζουν αμέσως μόλις τους περάσει η νάρκωση, η οποία είναι ραχεία, και περπατούν. Πρέπει να το τονίσουμε να αυτό. Να το τονίσουμε, είναι ραχεία νάρκωση. Μετά από 3-4 ώρες περπατούν όλοι οι ασθενείς με πλήρη φόρτιση, χωρίς πατερίτσα και χωρίς πιο. Να δούμε τώρα ποιοι είναι οι υποψήφοι για την νέα αυτή τεχνική. Υπάρχουν ίσως κάποιες αντενδείξεις από κάποια συνοδάνω σήματα? Οι μόνοι οι οποίοι δεν μπορούν να υποβληθούν σε μια minimal επέμβαση είναι οι άνθρωποι που είναι υπέρβαροι, παχύσαρκοι. Δηλαδή μιλάμε τώρα που να έχουν μια μεγάλη περίμετρο γόνατος, επομένως εκεί θα πρέπει να κάνουμε λίγο μεγαλύτερη τομή, όχι όσο σε κάποιον αδύνατο, αλλά και αυτοί όμως πάντα υποβάλλονται σε μια πιο μίνι, θα έλεγα, επέμβαση, τόσο ώστε να έχουν τα ίδια ακριβώς αποτελέσματα. Δηλαδή, με λίγα λόγια, όλοι μπορούν να υποβληθούν. Οι μόνοι που δεν μπορούν είναι αυτοί οι οποίοι πρέπει να τους βγάλεις παλαιά υλικά και να τους τοποθετήσεις νέα. Εκεί λοιπόν χρειάζεται μια μεγαλύτερη τομή, μια διαφορετική προσπέλαση, αλλά δεν είναι επί της παρούσης να συζητήσουμε για
revision, δηλαδή για αναθεώρηση γόνατος. Τώρα μιλάμε για την πρωτοπαθή. Το αποτέλεσμα κρατάει για πάντα. Κοιτάξτε, αναλόγως πώς θα το δει κάποιος. Ένας ασθενής ο οποίος είναι 75 ετών και βάζοντας κάποια υλικά στο γόνατό του τα οποία θα κρατήσουν 20-25 χρόνια, συνήθως τόσο κρατάνε, ναι, κρατάνε για πάντα. Τώρα για κάποιους ασθενείς οι οποίοι είναι σε μικρή ηλικία, κάνουμε κάτι διαφορετικό που σίγουρα θα μιλήσουμε σε μια άλλη εκπομπή, τόσο ώστε για να τοποθετηθεί το μόσχευμα με πλήρη ακρίβεια, η φόρτιση να είναι σε όλη την επιφάνεια του μοσχεύματος, τους ώστε οι φθορές του πολυθυλενίου, γενικότερα οι φθορές του γονάτους, να είναι πάρα πολύ μικρές και σε όλο το πάχος του, για να υπάρχει μια μεγαλύτερη επιβίωση του μοσχεύματος. Συνήθως όμως με τα γόνατα που χρησιμοποιούμε σήμερα, η ηλικία επιβίωσης τους, τα έτη δηλαδή που επιβιώνει η πρόθεση, είναι πάνω από 20-25 χρόνια. Αλλά και τότε πάλι υπάρχει μια δυνατότητα να αλλάξεις μόνο το εσωτερικό κομμάτι της πρόθεσης, το πολυθυλένιο, χωρίς να πειράξεις τα μοσχεύματα και να πας πάλι για 20-25 χρόνια επιβίωση της άρθρωσης. Όσον αφορά στο οικονομικό, κύριε Γάκη, γιατί είναι και αυτό κάτι πολύ σημαντικό, αυτή η επέμβαση καλύπτεται από τα ταμεία? Όλες οι επεμβάσεις καλύπτονται από τα ταμεία. Πλέον λόγω Τρόικας έχουν το 30% των υλικών και της νοσηλείας το πληρώνει ο ασθενής. Mm-hmm. Δεν είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο κονδύλι βέβαια. Παλιά δεν υπήρχε, τώρα υπάρχει. Να δούμε, κύριε Γάκη, λίγο ποια είναι η διαφορά της κλασικής αρθροπλαστικής από την ελάχιστα επεμβατική, από αυτήν δηλαδή τη νέα τεχνική, την MIS. Κοιτάξτε, πρέπει να πάμε λίγο πιο πλατιά να σκεφτόμαστε. Τα πάντα στο δυτικό κόσμο είναι προϊόν ζήτησης. Η κλασική αρθροπλαστική είναι μια πολύ καλή, επιτυχημένη επέμβαση, η οποία όμως προϋποθέτει την παραμονή 10 ημερών στο νοσοκομείο, να έχεις 3-4 μονάδες αίμα, να χρησιμοποιείς πατερίτσες και πει για 2 τουλάχιστον μήνες, να έχεις μία αναπηρία για 3 μήνες και να πας στη δουλειά σου μετά από 3-4 μήνες. Η ζήτηση λοιπόν ήταν η εξής. Fast recovery, γρήγορη αποκατάσταση. Πώς μπορείς να το πετύχεις αυτό? Γιατί ζούμε στο δυτικό κόσμο. Θέλουμε λοιπόν να βγούμε από το νοσοκομείο πολύ γρήγορα. Θέλουμε να μην έχουμε μετάγγιση αίματος. Θέλουμε να επιστρέψουμε στη δουλειά μας, στην καθημερινότητά μας, με καλή ποιότητα ζωής πάρα πολύ γρήγορα. Αυτή η ζήτηση λοιπόν έκανε και τους ειδικούς να ανακαλύψουν την μέθοδο της ελάχιστα χειρουργικής επεμβατικής στο γόνατο. Έτσι, τώρα βέβαια είναι αλήθεια ότι περισσότερο χειρουργούμε και τους συνταξιούχους, αλλά αυτό δεν έχει καμία απολύτως σημασία. Και αυτοί θέλουν όσο μπορούν πιο γρήγορα να έχουν μια καλή ποιότητα ζωής με πολύ γρήγορη αποκατάσταση. Οι 10 μέρες νοσηλείας έχουν γίνει 2 μέρες νοσηλείας. Οι μονάδες αίματος που χρησιμοποιούσαμε πλέον δεν υπάρχουν. Ο πόνος έχει μειωθεί στο 1 τέταρτο από τον πόνο του κλασικού. Υπάρχουν κάποια πονάκια, χειρουργείο είναι, να μην λέμε ψέματα στους ασθενείς μας, ότι δεν πονούν. Υπάρχουν κάποια πονάκια, δεν μπορεί, ένα χειρουργείο είναι αυτό. Σωστή. Μια επέμβαση είναι. Όλα αυτά τα υπόλοιπα που ακούμε, συνήθως ανήκουν στη σφαίρα της φαντασίας. Τελείως ανέμακτα, τελείως με πλήρη απουσία πόνου, θα έλεγα ότι δεν είναι έτσι ακριβώς. Και κάποιο αιματάκι χάνεται, τόσο που να μην χρησιμοποιείς μετάγγιση. Πολλές φορές επιζητούμε να χαθεί και λίγο αίμα για να κατέβει και λίγο αιματοκρίτης. Mm-hmm. Και κάποια πονάκια υπάρχουν για μερικές ημέρες. Δεν είναι όμως αυτό το οποίο γνώριζαν και γνωρίζουν οι υποψήφοι ασθενείς μας από προηγούμενους ασθενείς που είχαν χειρουργηθεί με αυτή τη μέθοδο. Φεύγεις από το νοσοκομείο, δεν χρειάζεσαι πλέον φυσικοθεραπεία. Ένα μεγάλο κονδύλι πήγαινε σε φυσικοθεραπεία. Κάτι το οποίο είναι σημαντικό να πούμε είναι ότι η γρήγορη αποκατάσταση φέρνει και ελαχιστοποιεί, θα έλεγα, όλους τους παράγοντες κινδύνου που είχες με την κλασική μέθοδο, όπως είναι ένας ασθενής που κινητοποιείται άμεσα,
δεν θα πάθει ποτέ θρόμβωση. Έτσι. Είναι κλασικό. Ένας ασθενής που κινητοποιείται πάρα πολύ γρήγορα, δύσκολα θα πάθει και φλεγμονή, γιατί η φλεγμονή προϋποθέτει ειδήματα, αιμορραγίες και το καθεξής. Έχει λοιπόν θέση στη ζωή μας η ελάχιστη χειρουργική επεμβατική του γόνατος και νομίζω ότι τα επόμενα χρόνια μόνο με αυτή τη μέθοδο θα ασχολούνται οι σοβαροί ορθοπαιδικοί και γενικότερα οι σοβαρές κλινικές στην Ελλάδα. Ήδη στην Αμερική και στο εξωτερικό το 80-85% των περιπτώσεων γίνονται με ελάχιστη επεμβατική χειρουργική. Εκεί που δεν γίνεται και γίνεται η κλασική μέθοδος είναι μόνο στα λεγόμενα teaching hospitals, δηλαδή στα νοσοκομεία εκπαίδευσης, που όπως καταλαβαίνετε εκεί δεν μπορείς να ξεκινήσεις να οδηγείς αεροθόμενο, ξεκινάς από κάτι πιο απλό. Να δούμε τώρα λίγο πιο κωδικοποιημένα έτσι, τι είναι η ολική αρθροπλαστική γόνατος MIS και ποια είναι τα πλεονεκτήματά της. Ανέμακτη επέμβαση, τόσο όσο δεν μεταγγίζεται. Απουσία πόνου, το 1 τέταρτο της κλασικής. Δυνατότητα βάδισης λίγες ώρες μετά το χειρουργείο. Μείωση της χειρουργικής τομής από 15 με 20 εκατοστά σε 6 με 8 εκατοστά. Νοσηλεία 2 με 3 μέρες, δεν χρήζει φυσικοθεραπείας, δεν υπάρχουν επιπλοκές που σχετίζονται με την ακινησία λόγω της πολύ γρήγορης αποκατάστασης. Αυτό που δεν τονίσαμε είναι ότι είναι και το αισθητικό αποτέλεσμα, για να καταλάβετε ότι δεν μας ενδιαφέρει τόσο πολύ και στην ιατρική το αισθητικό αποτέλεσμα, ενδιαφέρει όμως τους ίδιους τους ασθενείς. Μια τομή που ήταν κάποτε 15, 20, 25, 30 πολλές φορές εκατοστά, ελαχιστοποιείται στα 6, 7, 8, 10 το πολύ εκατοστά και αυτό με μια ωραία πλαστική που κάνουμε μετά το πέρας του χειρουργείου, κατά τη διάρκεια του χειρουργείου, στο τελευταίο κομμάτι, το αισθητικό αποτέλεσμα είναι τέλειο. Κύριε Γάκη, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήσασταν σήμερα εδώ κοντά μας, που μας δώσατε όλες αυτές τις χρήσιμες πληροφορίες. Εγώ ευχαριστώ. Με την ελάχιστα επεμβατική χειρουργική, το κατεστραμμένο γόνατο αντικαθιστάται με προθέσεις και έτσι οι πάσχοντες μπορούν και πάλι να έχουν μια φυσιολογική ζωή που τους επιτρέπει να ανταπεξέρχονται στις ανάγκες και στις απαιτήσεις της καθημερινότητας άμεσα και χωρίς πόνο. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας.